Δεν μπορούμε να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Οι τελευταίοι που φταίνουν είναι οι εργαζόμενοι, οι οποίοι δεν κάναν τίποτα άλλο από το να έρθουν, και θα έλεγα και εγώ ότι πολλοί κόσμος έρχεται και εκτός Ωρεοκάστρου και διάλεξαν και επέλεξαν το Ωρεοκάστρο να έρθουν, και αυτό μας τιμάσαν Ωρεοκάστρο, γιατί ήρθαν εδώ, γιατί πραγματικά πιστεύαν ότι ο Δήμος Ωρεοκάστρου ενεργεί σε εισαγωγικά μέσα σοβαρά και δεν ενεργεί κατά αυτόν τον τρόπο που κονίδησε μέχρι σήμερα. Λοιπόν, για το αυτονόητο δεν συζητάω, είμαστε κοντά και θα το στηρίξουμε. Δεν μπορεί να δουλεύετε 3 μήνες και να μην έχετε πληρωθεί ούτε 1 ευρώ, και θα καλέσω και τη διοίκηση να ανοίξει τα χαρτιά της. Όπως και να έχει υπόθεση, είμαστε κοντά για τα αυτονόητα, και από εκεί και πέρα, βλέποντας κανείς τι εικόνα σήμερα έχει το Ωρεοκάστρο, πράγματι απορώ για ποιο λόγο εσείς να κάθεστε εδώ και να μην δουλεύετε, αφού έτσι κι αλλιώς θα πληρωθείτε. Δεν έχω καμία αμφιβολία ότι θα πληρωθείτε. Προσωρινή, γιατί δεν ξέρουμε πώς από την πλευρά της ΔΕΗ θα διαχειριστεί το θέμα της παράτυπης εισπράξης του 30% από τα δημοτικά τέλη, από τα αποδοτικά δημοτικά τέλη, γιατί αυτή τη στιγμή στο δίμηνο που εισπράχθηκαν, τα χρήματα που εισπράχθηκαν είναι κατά 30% αυξημένα εξαιτίας αυτού του τέλους. Δεν ξέρουμε πώς στο μέλλον αυτό το πράγμα θα συμψηφιστεί ή όχι, άρα προσωρινά τουλάχιστον δείχνει ότι το πρώτο δίμηνο είναι αυξημένα κατά 30% τα δημοτικά τέλη. Από αυτό και μόνο το γεγονός, γι' αυτό λέω να βγουν στο φως πραγματικά ποια είναι τα χρήματα που υπάρχουν στο δικό, δείχνει ότι προσωρινά θα μπορούσε να δοθεί μια λύση με την πληρωμή 1-2 μηνιάτικων απέναντι σε εσάς.